Πιο ψηλά, στην κορυφή του λόφου, βρίσκεται ο καλύτερα διατηρημένος αρχαίος ναός της Ελλάδας, το Ηφαιστείο. Ήταν αφιερωμένο στον Ήφαιστο και την Αθηνά Εργάνη, προστάτες των μεταλλουργών και των αγιοπλαστών. Ο γλυπτός διάκοσμος του ναού αναπαριστά του άθλους του Θησέα, γεγονός που οδήγησε τους αρχαιολόγους του 19ου αιώνα να το θεωρήσουν ναό του Θησέα και έτσι ονομάστηκε, όπως και όλη γύρω συνοικία, Θησείο. Η στοά του Ατάλου χτίστηκε τον 2ο αιώνα π.Χ. με δωρεά του Ατάλου του Δευτέρου, βασιλιά της Περγάμου. Το μνημειακό διαστάσιο κτίριο εξυπηρετούσε τις εμπορικές συναλλαγές των Αθηναίων και πρόσφερε στους συναθριζόμενους προστασία από τις καιρικές συνθήκες. Η λαμπρότητά της οφείλεται στις αρμονικές αναλογίες της και το συνδυασμό δωρικών, ιωνικών και περγαμηνών και ονοστοιχειών. Και στους ζυορόφους υπήρχαν 21 δωμάτια στο πίσω μέρος, τα οποία λειτουργούσαν ως καταστήματα και νοικιάζονταν σε εμπόρους. Ήταν ιδανικός χώρος για περίπατο, αλλά και κατάλληλη θέση για να παρακολουθήσει κανείς την πομπή των Παναθηναίων ή τις αγορεύσεις των ρητόρων. Στο ψηλό βάθρο μπροστά της υπήρχε ένα χάλκινο τέθρυπο με το βασιλιά Άταλο. Λέξεις, ιδέες, νοήματα. Ό,τι θεωρεί ο κόσμος πως χρωστάει στην Ελλάδα, άνθησε μέσα στην αγορά των Αθηνών και από το στερέωμα της μνήμης φωτίζει τη δύσβατη ατραπό του ανθρώπου προς το μέλλον. Όπως σωστά έχει υποθεί, στην Ακρόπολη αισθανόμαστε την παρουσία των θεών, αλλά στην αρχαία αγορά γινόμαστε ένα με τους ανθρώπους της εποχής. Καλή διαδρομή στο σήμερα.
Thank you.